Γεια σας φίλοι. 3 ερωτήματα έχεις όταν σκεφτείς τη λίπανση της ελιάς. Τι ρίχνω, πότε το ρίχνω και πώς το ρίχνω. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι λίπασμα έριξα εγώ στα δέντρα μου, πότε το έριξα και με ποιον τρόπο. Να ξέρετε όμως ότι γενικά σωστή καλλιέργεια ελιάς δεν πρόκειται να κάνει κανείς μας. Πάντα λόγω δυσκολιών θα συμβιβαζόμαστε στο μη χείρον βέλτιστον. Στη λίπανση, ας πούμε, ο σωστός τρόπος επιλογής λιπάσματος είναι να κάνεις ανάλυση εδάφους και φυλλοδιαγνωστική, ώστε μετά να πας στο γεωπόνο και να σε κατευθύνει με το κατάλληλο για εσένα λίπασμα. Έτσι, πρώτον θα κάνεις οικονομία και δεύτερον θα αποφύγεις τον κίνδυνο τοξικότητας σε περίπτωση υπέρβασης δοσολογίας. Να η πρώτη δυσκολία όμως. Όταν για ένα κτήμα χρειάζονται 140 ευρώ, αν έχεις πολλά, το κόστος είναι μεγάλο. Αν τώρα εσείς έχετε λίγα κτήματα, ξεκινήστε σωστά κάνοντας ανάλυση εδάφους και χρησιμοποιήστε ό,τι σας πει ο γεωπόνος. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω γιατί είναι υπέρογγο το ποσό για τις αναλύσεις. Οπότε πήγα στο γεωπόνο μου και αφού του περιέγραψα την κατάσταση των δέντρων μου πρότεινε να ρίξω βόρειο στο χώμα, μιας και δεν έχω ρίξει ποτέ μέχρι τώρα, και σύνθετο λίπασμα όταν βρω κατάλληλη εβδομάδα βροχών μεταξύ Γενάρη και Φλεβάρη. Εσείς όμως πρέπει να πάρετε το κατάλληλο για τα δικά σας δέντρα λίπασμα. Ο σωστός τρόπος εφαρμογής τώρα είναι να φρεζάρω το χώμα γύρω-γύρω στο δέντρο και να ρίξω σπαρτά το λίπασμα και μετά να το ενσωματώσω με το χώμα. Και εδώ είναι η δεύτερη δυσκολία που λέγαμε. Λόγω ορεινών κτημάτων και χωρίς δρόμο τα περισσότερα δεν μπορώ να βάλω φρέζα, ούτε μπορώ να σκάψω με τα χέρια τόσα δέντρα. Οπότε εναλλακτικά αποφασίζω να ρίξω το λίπασμα αφού κόψω τα χόρτα βαθιά γύρω από τον κορμό μέχρι εκεί που τελειώνουν τα φύλλα του δέντρου, ώστε το λίπασμα να πέσει πάνω σε χώμα. Τώρα είναι μέσα Ιανουαρίου. Δεν έχει βρέξει καθόλου. Σύμφωνα με την ΕΜΗ, βροχές θα έχουμε αρχές Φεβρουαρίου για 5 μέρες συνεχόμενα. Οπότε αποφασίζω να ρίξω τότε το λίπασμα. Γιατί πρέπει όταν ρίχνουμε το λίπασμα να πέφτει τουλάχιστον 40 χιλιοστά βροχής για να λιώσει και να ενσωματωθεί με το χώμα. Μέχρι τότε θα κάνω προετοιμασία στα κτήματα για να μείνει μόνο να ρίξω το λίπασμα παραμονή της βροχόπτωσης. Καθαρίζω λοιπόν την επιφάνεια κάτω από το δέντρο, από τον κορμό μέχρι εκεί που τελειώνουν τα φύλλα του δέντρου, κόβοντας βαθιά τα χόρτα μέχρι να φανεί το χώμα. Ας χαλάσω και λίγο παραπάνω με συνέζα, δεν πειράζει. Όταν κόψω όλα τα χόρτα, χρησιμοποιώντας μια τσουγκράνα, τα απομακρύνω από το σημείο που θα πέσει το λίπασμα στο χώμα, δηλαδή από τον κορμό μέχρι όπου φτάνουν τα φύλλα του δέντρου. Πολλοί ρίχνουν το λίπασμα πάνω στα χόρτα, οπότε πρώτον ένα μέρος το απορροφούν αυτά και γιγαντώνονται, και δεύτερον το λίπασμα όταν λιώσει μπορεί να μείνει λίγο πάνω στα φύλλα και να έχουμε εξατμίσεις αν δεν έχει πολύ βροχή. Εδώ θα παρατηρήσετε ότι αφού κόψω και απομακρύνω τα χόρτα, σκάβω λάκκους περίπου 50 εκατοστά και ρίχνω βόρακα μέσα. Και από εδώ θα απορροφούν βόρειο τα δέντρα για 3-4 χρόνια. Αυτό μου το σύστησε ο γεωπόνος επειδή δεν έχω βάλει ποτέ μέχρι τώρα. Ανοίγω λοιπόν αντικριστά στις 4 μεριές αυλάκια για να ρίξω 300 γραμμάρια βόρακα και αφού έχω ανοιχτό έδαφος, βρίσκω ευκαιρία να ρίξω και λίγο λίπασμα να σκεπαστεί και να ενσωματωθεί μαζί με τον βόρακα. Κανονικά και εδώ πρέπει να σκάψω γύρω-γύρω αυλάκι έτσι με αυτόν τον τρόπο. Αλλά δεν έχω κουράγιο να το κάνω σε τόσα δέντρα που έχω. Όταν βλέπω όμως κάποια ελιά όπως αυτή με τροφοπαινία, το ανοίγω κανονικά και ρίχνω λίπασμα και βόρειο γύρω-γύρω. Έτσι δουλεύοντας λοιπόν, ετοιμάζω όλα τα κτήματα για να είναι έτοιμα την παραμονή της βροχής να δεχθούν το λίπασμα. Πόσο λίπασμα θα ρίξω τώρα σε κάθε δέντρο? Η δόση για αυτό που αγόρασα σύμφωνα με την εταιρεία είναι 2 με 5 κιλά. Ο γεωπόνος μου σύστησε να ρίξω 3 κιλά σε κάθε ρίζα. Οπότε σημάδεψα με μια ταινία ένα κουβά μέχρι που είναι τα 3 κιλά και τον χρησιμοποιώ σαν οδηγό. Ο σωστός τρόπος να πέσει το λίπασμα είναι να το ρίξω σπαρτά, έτσι με αυτόν τον τρόπο, σκορπώντας το από 50 εκατοστά από τον κορμό του δέντρου μέχρι εκεί που τελειώνουν τα κλαδιά της ελιάς. Η ελιά έχει επιφανειακές ρίζες 10 εκατοστά βάθος από την επιφάνεια του εδάφους και εξαπλώνονται μέχρι εκεί που φτάνει το φύλλωμα. Γι' αυτό πρέπει να σκορπίσουμε το λίπασμα σε όλη την επιφάνεια σπαρτά, ούτως ώστε να μην πέφτουν οι κόκκι ο ένας πάνω στον άλλον και να μοιραστεί ομοιόμορφα σε όλα τα ριζίδια της ελιάς. Θα έχετε δει ότι υπάρχουν πολλά είδη σύνθετου λιπάσματος. Αυτό που μου πρότεινε έχει 18% άζωτο, 6% φόσφορο, 14% κάλιο και 12% θείο, 2 μαγνήσιο και 0,3 βόρειο. Δηλαδή στα 25 κιλά στον σάκο περιέχονται συνολικά 12,5 κιλά λίπασμα. Το υπόλοιπο είναι σταθεροποιητές και παρεμποδιστές. Βεβαίως και η τιμή του εξαρτάται από αυτά τα ποσοστά. Αυτά λοιπόν για τον Ιανουάριο με τη χειμερινή λίπανση. Τέλος Φεβρουαρίου, ραντεβού για ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο που είναι το κλάδεμα. Αργότερα, μετά το τέλος Μαρτίου, ξεκινάω ψεκασμούς με διαφυλικά λιπάσματα, ψεκάζοντας τα φύλλα με τα κατάλληλα ιχνοστοιχεία, όταν ακριβώς τα χρειάζεται η ελιά. Όπως σας έχω πει στο προηγούμενο βίντεό μου, κάθε μήνα θα ανεβάζω ένα βίντεο με τις εργασίες που κάνω στις ελιές και στο τέλος της χρονιάς θα δούμε μαζί τα αποτελέσματα που θα έχω. Αν σας άρεσε το βίντεο, κοινοποιήστε το να το δει και κανένας φίλος σας. Εδώ σας χαιρετώ, να είστε όλοι καλά. Γεια και χαρά σας.